Ναι, ο Φιλοτεχνικός, καλημέρα σας καταρχήν. Ευχαριστώ πολύ για την ανταπόκριση στην πρόσκληση για να δώσουμε αυτήν εδώ την αναφορά στο πραγματικά πολύ σπουδαίο συνθέτη Δήμο Μούτσι, ο οποίος γεννήθηκε το 1938, στις 2 Αυγούστου και απεβίωσε στις 6 Μαρτίου του 2024, δηλαδή περίπου πριν 2,5 χρόνια. Ο Φιλοτεχνικός είχε στόχο να πραγματοποιήσει αυτό το αφιέρωμα πολύ νωρίτερα, όταν ήταν ακόμη εν ζωή, αλλά για διάφορους λόγους τέλος πάντων αναβλήθηκε. Μεσολάβησαν άλλες εκδηλώσεις και τώρα το αποφασίσαμε και το πραγματοποιούμε. Είχαμε προγραμματίσει την εκδήλωση για τις 2 Αυγούστου, την ημερομηνία δηλαδή γέννησής του, αλλά τέλος πάντων προέκυψε κάποια ανατροπή και αναγκαστήκαμε να την μεταφέρουμε στις 21 Αυγούστου, ημέρα Παρασκευή, στις 8.30 ώρα το βράδυ, στο θέατρο της Κάρτσοβας, στο θεατράκι, που ανήκει στον παιδικό σταθμό της Εκκλησίας, στο Ζωοδόχο Πηγή, την οποία και ευχαριστούμε βέβαια για την παραχώρηση του πολύ ωραίου αυτού χώρου, που στο παρελθόν ο Φιλοτεχνικός έχει πραγματοποιήσει επίσης πολύ σημαντικές εκδηλώσεις, όπως το αφιέρωμα στη Μικρασιατική καταστροφή, στον Απόστολο Καλδάρα, στο Λευτέρη Παπαδόπουλο, το Μεγάλο Στιχουργό και άλλα. Ο Δήμος Μούτσης γεννήθηκε στην Αθήνα και από την ηλικία των 7 ετών βρέθηκε στο Οδείο Αθηνών να σπουδάζει μουσική. Ήταν εξαιρετικά ταλαντούχος, υπήρξε εκτός από συνθέτης, ήταν και πολύ καλός μουσικός. Ήταν στιχουργός αλλά και ερμηνευτής με ένα εντελώς ξεχωριστό ιδιαίτερο τρόπο και πειραματίστηκε και λίγο με τα διάφορα μουσικά όργανα, δηλαδή ήταν πολύ ανήσυχος και δεν ήθελε καθόλου να επαναλαμβάνεται και ήθελε συνεχώς να παρουσιάζει καινούργια πράγματα και γι' αυτό ανακάτεψε τον ήχο του μπουζουκιού και με κλασικά όργανα και ροκ μουσική και έδωσε πολύ ωραία πράγματα. Θα πω την αξία του έχει χαρακτηριστεί ότι είναι ίσως μεταξύ των 3 κορυφαίων συνθετών στον χώρο του λαϊκού τραγούδιου. Κάτι που ενισχύει αυτή την άποψη είναι το γεγονός ότι ο Μάνος Χατζηδάκης τον εμπιστεύτηκε ως ένα ορχιστρωτή δικό του έργο, ας πούμε, οπότε και αυτό δείχνει ότι τον εμπιστευόταν πάρα πολύ ο κορυφαίος ο συνθέτης στον χώρο του έντεχνου. Ο Μούτσης είχε μελοποιήσει και ποίηματα. Και μάλιστα με πολύ μεγάλη επιτυχία. Έχει μελοποιήσει Γιώργο Σεφέρη, Μάνο Ελευθερίου και άλλους. Προσπαθήσαμε λοιπόν να κάνουμε ένα όσο να τον πληρέστερο αφιέρωμα. Θα υπάρχει προβολή βίντεο, το οποίο έχει επιμεληθεί η αντιπρόεδρος του ομίλου, η φωτογράφος κυρία Μαρία Κούτσελα. Θα έχουμε παρουσίαση του Μούτσι και του έργου του από την κυρία Εύα Γαλιώτου, που έχουμε συνεργαστεί πολλές φορές και με ένα πολύ ιδιαίτερο τρόπο που παρουσιάζει τα τιμόμενα πρόσωπα. Και θα έχουμε μια εξαμελή ορχήστρα, 4 μουσικούς και 2 ερμηνευτές, που κατά το δυνατόν προσπαθήσαμε να συμπεριλάβουμε από τα πιο χαρακτηριστικά του τραγούδια από όλες τις περιόδους. Ήταν πολύ δύσκολο βέβαια, γιατί έχει γράψει πάρα πολλά πράγματα. Συνολικά θα ακουστούν 28 τραγούδια. Θα ήθελα να ευχαριστήσω, εκτός από το παιδικό σταθμό της Εκκλησίας που πάμε τη διοίκηση για την παραχώρηση του χώρου και την κυρία Μαρία Κούτσελα για το πολύ ωραίο βίντεο, την κυρία Βαγαλιώτου φυσικά για την παρουσίαση, θα ήθελα να ευχαριστήσω και κάποιους χορηγούς που, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι απολύτως απαραίτητοι για την πραγματοποίηση των εκδηλώσεων. Λοιπόν, τον κύριο Νίκο Τότσι με την αρκαδική έπιπλα κουζίνας, τον κύριο Γιάννη Λιμπέρη Τούλς από το Καστρί, την ΑΕΚ Τρίπολης και προσωπικά τον πρόεδρό της, τον κύριο Παναγιώτη Βαλασόπουλο, την οικογένεια Μπαζιωτάκη, τα γαλακτοκομικά προϊόντα, το Μάρκετ Κόλιας και το Best Advice ασφάλειας κτηματομεσητικά του κυρίου Παύλου Πουλογιαννόπουλου και ΣΥΑ. Η ορχήστρα περιλαμβάνει 3 δικά μας παιδιά εδώ από την Αρκαδία, τον Παναγιώτη τον Μαρκόπουλο στο ακορντεόν, τον Γιώργο τον Μαρκόπουλο στην κιθάρα και το Διονύση Μάτσικα από την Καρύτινα
ειδικότερα, ο οποίος θα είναι στο μπουζούκι. Ο Χρήστος Γκάνας, που έχει επανειλημμένως εμφανιστεί στην πόλη από την ΕΜΕΑ, θα είναι στο ηλεκτρικό μπάσο. Η Σοφία Τριανταφύλλου από την Κόρινθο είναι η τραγουδίστριά μας. Έχει εμφανιστεί και πάλι, όπως παραδείγματος, στο αφιέρωμα στον Απόστολο Καρδάρα πριν από 4 χρόνια. Και ο Μιλών, ο συνήθως στο έντεχνο. Ελπίζω να υπάρξει ανταπόκριση. Είναι μια δύσκολη βέβαια εποχή τώρα. Πολλοί κόσμος λείπει διακοπές. Τέλος πάντων, για διαφόρους λόγους μπορεί να έχουμε κάποιες απώλειες. Θέσεις στο μικρό θεατράκι θα υπάρχουν. Μακάρι να φτάσουμε. Άρα το όνομα της Τρίπολης δεν έχει χώρο το καλοκαίρι. Εντάξει, θα μπορούσε να γίνει και στο θέατρο του άλλου, στο Αγίου Γεωργίου, που έχουμε κάνει πολλές εκδηλώσεις, αλλά... Άμα κερδίσουν τεσσάρι και αυτά δεν μπορούσε να κάνεις. Ανησυχούσαμε, όπως κάθε χρόνο, ανησυχούμε για τις φωτιές, που είναι αιτία ματαίωσης εκδηλώσεών μας ή αναβολής, και έτσι προσπαθήσαμε να το αποφύγουμε. Όπως επίσης αποφύγαμε τις πλατείες. Στις πλατείες, ας πούμε, έχουμε πρόβλημα με τα καθίσματα, θέλει άλλο τρέξιμο. Ο Φιλοτεχνικός Όμιλος, λοιπόν, πιστός στις καλοκαιρινές του, ας πούμε, εκδηλώσεις, όπως είναι γνωστό, έχει παρουσιάσει τα τελευταία 15-20 χρόνια πάρα πολλούς μεγάλους συνθέτες, στιχουργούς, ερμηνευτές, ποιητές. Έτσι λοιπόν και φέτος πιστεύω ότι θα έχουμε μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση για ένα ακόμη μεγάλο μας συνθέτη, τον Δήμο Μούτσι. Σας ευχαριστώ πολύ.